Era por να μην παραγιά. Γέρα που θα πω πρώτα. Αγιά η βοήθεια! Τι φουρά είσαι πούστη, θα πεθάνεις. Σίγερα που θα πω γέρα πρώτα. Θα πεθάνεις σε πούστη απόψε. Γέρα που θα πω πρώτα. 20 Ιανουαρίου θα πεθάνεις. Σίγερα που θα πω πρώτα, 10 πόσο πρώτα. Θα πεθάνεις σε πούστη. Σίγερα που θα πω. Βασίλ! Βασίλ τρέξει να την πρώτα πω. Θα πεθάνεις, δεν είναι άσε εδώ ρε. Σίγερα που θα πω πρώτα. Γαμώ το Χριστό σου. Σίγερα που θα πρώτα πω. Σίγερα που θα πω. Βασίλ βοήθεια! Σίγερα που θα πρώτα. Θα πεθάνεις. Σίγερα που θα. Γέρα που θα πω την παραγιά στο κέντρο. Βασίλ! Σίγερα! Σίγερα πρώτα, σίγερα πρώτα. Σίγερα πρώτα, δεν κάνω σίγερα. 21 Ιανουαρίου θα πεθάνεις. Θα πεθάνεις ρε πούστη, 21 Ιανουαρίου. Από πού μέσα θα πεθάνεις. Θα μπω μέσα. Θα μπω μέσα. Θα πεθάνεις ρε πούστη. Θα πεθάνεις ρε πούστη. Άξε ρε πούστη και θα πεθάνεις. Σου κόψα το ρεύμα. Σου κόψα το ρεύμα ρε πούστη. Δεν μπορεί να κουβεντιάσουμε, δεν σε Γιατί πειράζει. έχουν απόψη, τέτοια ώρα. Ναι. Δεν να πω. Θέλω να μιλήσω. Θέλω να μιλήσουμε ρε Τι πούστη. να πούμε ρε μαλάκα, τι να πω πια. Βασίλ! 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 Σου το πράξει! Είναι πολλά πράγματα, 4 ώρα έκανε. Σου ζητήρ πονάει ρε πούστη, να πεθάνεις ρε πούστη. Βασίλ! Πράξει Βασίλ! Δεν σε ακούω κανένας. Συντηριάω! Βασίλ πράξει! Λίγα να πούσει πολλά πράγματα, μου Παναγιά χωροτά. Βασίλ πράξει! Άσπασα τα παντζούρια ρε Λίγα να πούστη. πούσει από σήμερα χωροτά. Θα πεθάνεις ρε πούστη, πρεζάκια. Λίγα να πούσει, δεν μπορεί να πούσει. Θα πεθάνεις.